Κάθισε στην άνετη θέση και κλείσε τα μάτια σου. Πάρε μια αργή, συνειδητή, βαθιά αναπνοή. Άφησέ την να γεμίσει όλο σου το στήθος. Και εκπνέοντας, νιώσε ότι μαλακώνεις. Νιώσε ότι αφήνεις την ένταση της ημέρας. Αφήνεις τις σκέψεις, τους ρόλους. Και απλά είσαι εδώ. Μόνο εσύ, η αναπνοή και η αγάπη. Φέρε την επίγνωσή σου στο κέντρο του στήθους. Φαντάσου σε αυτό το σημείο ένα απαλό ροζ φως. Αυτό το φως είναι η αγάπη σου και είναι ένα φως που δεν χρειάζεται να δημιουργήσεις. Είναι πάντα εδώ. Είναι η ενέργεια της αγάπης που ζει μέσα σου. Σε περιμένει. Σε προσκαλεί. Ψιθύρισε μέσα σου. Επιτρέπω στην καρδιά μου να ανοίξει. Επιτρέπω να θυμηθεί ότι αξίζω αγάπη. Αξίζω αγάπη απλώς γιατί είμαι. Και τώρα φαντάσου μπροστά σου το παιδί που ήσουν κάποτε. Το μικρό παιδί. Κοίταξέ το στα μάτια. Ίσως νιώσεις ότι έχει ανάγκη από αναγνώριση, τρυφερότητα, αποδοχή. Πλησίασέ το και κατέβα στο ύψος του. Τώρα είναι η στιγμή να του μιλήσεις. Είμαι εδώ για εσένα τώρα. Σε βλέπω. Σε αγαπώ ακριβώς όπως είσαι. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα για να αξίζεις την αγάπη. Σε αγαπώ. Άφησε το παιδί να τρέξει στην αγκαλιά σου. Άνοιξε την διάπλατα και υποδέξου το με χαρά. Νιώσε τη συγχώνευσή σας. Το παιδί, ο ενήλικος εαυτός, το φως, όλα ένα. Με κάθε εισπνοή, εισπνέεις αγάπη. Με κάθε εκπνοή, αφήνεις ό,τι δεν την επιτρέπει. Επανέλαβε μέσα σου νοερά καθώς αναπνέεις. Εισπνέω αγάπη.
Εκπνέω αποδοχή. Εισπνέω αγάπη. Εκπνέω αποδοχή. Ακόμα μία φορά. Εισπνέω αγάπη. Εκπνέω αποδοχή. Άφησε την αναπνοή σου να γίνει κύμα. Νιώσε τη να σε καθαρίζει από κάθε αυτοκριτική, κάθε πρέπει, να σε καθαρίζει από ενοχές ή τύψεις. Με κάθε αναπνοή γεμίζεις αγάπη. Και τώρα δες και νιώσε ένα φως που κατέχεται από ψηλά. Ένα λαμπερό, λευκό χρυσό φως. Και μέσα από το φως αναδύεται μία ουράνια φωνή που μιλά μέσα στην καρδιά σου. Αγαπημένο μου παιδί, δεν χρειάζεται να προσπαθείς να είσαι άξιος, άξια. Είσαι ήδη αγάπη. Εγώ βλέπω την ομορφιά που είσαι, ακόμη και όταν εσύ το ξεχνάς. Επίτρεψέ μου να σε αγαπώ εκεί που δυσκολεύεσαι να αγαπήσεις εσύ τον εαυτό σου. Και έτσι κάθε μέρα θα θυμάσαι να σε αγαπάς όλο και πιο συνειδητά. Μείνε για λίγο στη σιωπή. Νιώσε αυτά τα λόγια να ταξιδεύουν στην καρδιά σου. Και άφησε την καρδιά σου να απαντήσει με ευγνωμοσύνη. Με ένα χαμόγελο. Με μία αναπνοή που αναβλύζει αγάπη. Και μέσα σε αυτή τη δόνηση νιώσε το σώμα σου. Νιώσε αυτήν την ενέργεια αγάπης να την κατεβάζεις και να τη γιώνεις στο σώμα σου. Δες και νιώσε τι να γίνεται η δόνηση που εκπέμπεις. Και οραματίσου ρίζες που κατεβαίνουν από τα πέλματα των ποδιών σου βαθιά μέσα στο πυρήνα της μητέρας γης. Και εσύ γιώνεσαι 100% και επιστρέφεις στο εδώ και το τώρα. Και μόλις νιώσεις έτοιμος, έτοιμη, πάρε μια βαθιά, συνειδητή αναπνοή. Κίνησε απαλά τα δάχτυλά σου
και άνοιξε τα μάτια σου.